διαθέτουμε την καταλληλότερη ομάδα για να πάμε αμέσως μετά τις εκλογές το Δήμο Σουλείου ψηλά. Αναζητήσαμε αυτά που μας ενώνουν. Αφήσαμε οριστικά πίσω μας αυτά που μας χωρίζουν και κοιτάμε μπροστά. Προερχόμαστε από όλους τους επαγγελματικούς, πολιτικούς και κοινωνικούς χώρους. Εκπροσωπούμε τις δημιουργικές και παραγωγικές δυνάμεις στην Παραμυθιά, τον Αχέροντα και το Σούλι. Μαζί με τους ειδημότες μας θα κερδίσουμε τη μάχη για την ανάπτυξη και την αναδημιουργία στον τόπο μας. Με συγκροτημένο σχέδιο ξεφεύγουμε από τη στασιμότητα. Ο Δήμος μας θα μετατραπεί σε ένα ευνοϊκό περιβάλλον για παραγωγική, επιχειρηματική και επενδυτική δραστηριότητα. Ως Δημοτική Αρχή θα διεκδικήσουμε όλα τα διαθέσιμα κονδύλια και θα αξιοποιήσουμε και το τελευταίο ευρώ σε δράσεις προστιθέμενης αξίας. Θα εργαστούμε με πλάνο για να ανοίξουν οι δουλειές που τόσο πολύ έχουμε ανάγκη εμείς οι νέοι για να μείνουμε στον τόπο μας. Και θα πετύχουμε, γιατί έχουμε εμπειρία, αποτελεσματικότητα και ξέρουμε καλά τον δρόμο που θα ακολουθήσουμε. Είμαστε έτοιμοι να κάνουμε πράξη την αναδιάρθρωση και τον εξοργανισμό των καλλιεργειών. Μαζί με ειδικούς επιστήμονες έχουμε λύσει την εξίσωση της μείωσης του κόστους, άδρευσης και παραγωγής στον πρωτογενή τομέα. Ευχαριστώ πολύ παιδιά. Θα ενισχύσουμε την επιχειρηματικότητα, τη δημιουργία νέων θέσεων εργασίας και θα τονώσουμε την τοπική μας οικονομία. Η μαρτυρική Παραμυθιά, ο μυθικός Αχέροντας και το ιστορικό Σούλι αποτελούν τα συγκριτικά πλεονεκτήματα που θα αναδείξουμε. Ο οδηγός μας είναι το ισχυρό brand name Σούλι, που αντικατοπτρίζει τη λαμπρή πορεία του Δήμου μας στο χτες, αλλά και τη δυναμική του στο αύριο. Με επίκεντρο τη βιώσιμη τουριστική ανάπτυξη, θα κάνουμε το Δήμο Σουλείου ένα ελκυστικό τουριστικό προορισμό. Θέλουμε να βελτιώσουμε την ποιότητα ζωής και την εξυπηρέτηση του πολίτη. Θα δημιουργήσουμε ένα Δήμο με έντονο κοινωνικό πρόσωπο και ισχυρό αποτύπωμα αλληλεγγύης και ανθρωπιάς. Μέσα από έναν ψηφιακό Δήμο θα αναβαθμίσουμε τις παρεχόμενες δημοτικές υπηρεσίες προς τους συνδημότες. Θα κάνουμε παρεμβάσεις στο κυκλοφοριακό των αστικών οικισμών του Δήμου μας και θα κάνουμε τον δρόμο μας πιο φιλικό στους κατοίκους και τους επισκέπτες. Θα αναδιατάξουμε το συγκοινωνιακό δίκτυο και θα φέρουμε πιο κοντά τα απομακρυσμένα χωριά με το κέντρο του Δήμου Σουλείου. Είμαστε νέοι άνθρωποι. Συμμετέχουμε στις εκλογές και με γνώμονα τις αξίες μας θα κάνουμε πράξη τις δεσμεύσεις μας. Είμαστε μια δημοτική παράταξη νίκης και προοπτικής. Έχουμε την ικανότητα και τη θέληση να δουλέψουμε σκληρά και θα πετύχουμε. Ένα να θυμάστε, στο Δήμο Σουλείου δεν θα σύρει κανείς άλλο το χορό των χαμένων ευκαιριών. Ο τόπος αξιών συνθέτει, διαμορφώνει και διεκδικεί μια καλύτερη ζωή για μας και τα παιδιά μας. Και δημιουργεί έναν πρότυπο Δήμο πρωταγωνιστή που θα διεκδικεί και θα κερδίζει διαρκώς για τον τόπο και για τους πολίτες. Στην προσπάθειά μας στηρίζουν έγκριτοι πανεπιστημιακοί καθηγητές από ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα. Μαζί μας επίσης είναι και οι απόδημοι συμπατριώτες μας που μας στηρίζουν σε κάθε μας βήμα. Στόχος μας δεν είναι απλά να κερδίσουμε την εκλογική μάχη στις 26 Μαΐου, αλλά να κερδίσουμε μια πιο κρίσιμη μάχη. Να κάνουμε το Δήμο Σουλείου αντάξιο των προσδοκιών σας. Και όλοι μαζί θα το κάνουμε. Στους συνεργάτες μου επενδύω από την πρώτη στιγμή. Αυτούς εμπιστεύομαι και μαζί θα διοικήσουμε από τον προσεχή Σεπτέμβριο το Δήμο Σουλείου. Σας θέλω όλους δίπλα μου. Σας καλώ σε αυτόν τον όμορφο αγώνα όλες και όλους για να πάμε την Παραμυθιά, τον Αχέροντα και το Σούλι μπροστά. Ξεκινήσαμε.